Στο διάδρομο 1 με το 11-11, ο Μιχαηλίδης Γιώργος, Κόντος Βρύς. Με το 11-98, ο κύριος Ανδρέου Δημήτριος, full action ο χορηγός του. Φοβερά μηχανάκια για αυτά. Εκδηλώσει ο ένα. Ένα 6 με ένα 6 στα 18, 6-4 με 6-4 στα 200, δίπλα πάνε. Νικητής λοιπόν ο κύριος Ανδρέου με 9-7 και 241, ενώ ο κύριος Μιχαηλίδης έχει κάνει 9-5 με 252.